Ελάτε. Μπορώ να έχω το λόγο. Μπορείτε να έχετε το λόγο, κύριε Αμιλιώτη. Κύριε Πρόεδρε, κύριε... Παρακαλώ λίγη ησυχία από κάτω. Για όσους δεν με γνωρίζουν, είμαι η Κατερίνα Εμιλιώτη, είμαι δικηγόρος, είμαι διαπιστευμένη διαμεσολαβήτρια από το Υπουργείο Δικαιοσύνης και με τη διτή αυτή ιδιότητα στέκομαι ενώπιόν σας και έχω καταθέσει υποψηφιότητα για τη θέση του συμπαραστάτη του Δημότη και της επιχείρησης. Επειδή υπήρχε κάποια παραφιλολογία σχετικά με την υποψηφιότητά μου, θέλω να ξεκαθαρίσω τη θέση μου ότι οι λόγοι που βρίσκομαι αυτή τη στιγμή εδώ δεν είναι ούτε ήταν πολιτικοί, δεν είναι παραταξιακοί, ούτε κομματικοί, δεν είναι βιοποριστικοί. Έχω δικηγορικό γραφείο και το διατηρώ ακόμα στη Σαλαμίνα εδώ και 20 χρόνια και αυτό θα είναι ήταν και θα είναι το κύριο αντικείμενο της δραστηριότητάς μου. Όσον αφορά τώρα το κίνητρο που με όθησε για να καταθέσω την υποψηφιότητά μου, θα σας εκμυστηρευτώ ότι ήταν μια προσωπική φιλοδοξία, δεδομένου ότι μπήκε στη ζωή μου την τελευταία πενταετία ο θεσμός της διαμεσολάβησης, καθώς διαπιστεύτηκα, όπως σας είπα, από το Υπουργείο. Και είναι ένα προσωπικό στοίχημα για μένα να δω πώς αυτός ο θεσμός θα λειτουργήσει στις σχέσεις μεταξύ διοίκησης και διοικούμενου. Τίποτα άλλο. Αυτό ήταν το κίνητρό μου, μία και μόνο προσωπική φιλοδοξία και ένας τρόπος να προσφέρω κι εγώ, γιατί ο καθένας μπορεί να προσφέρει από το δικό του μετερίζει σε αυτόν τον τόπο που ζω όλα αυτά τα χρόνια. Θέλω όμως, και ήταν κάτι που με είχε στεναχωρήσει ιδιαίτερα στην προηγούμενη συνεδρίαση, στην οποία δεν ήμουν παρούσα, ακούστηκαν κάποια πράγματα περί χολότητας της υποψηφιότητάς μου για δύο λόγους. Ο πρώτος ήταν γιατί η Μιλιώτη δεν ξέρει από διοίκηση ή δεν ξέρει τόσο από διοίκηση, δεν έχει τόση εμπειρία όσο έχει ο έτερος υποψήφιος. Εγώ θα πω το εξής, να βάλουμε κάτω το κείμενο του νόμου και να δούμε τι λέει, πού αναφέρει ο νόμος τη λέξη διοίκηση, πού αναφέρει ότι ο συμπαραστάτης πρέπει να ξέρει από διοίκηση, που αναφέρει ότι πρέπει να διοικεί, να κάνουμε μια ετυμολογική ερμηνεία για να τα πιάσουμε από α. Διοίκηση τι σημαίνει, ετυμολογικά, οργάνωση, διαχείριση, συντονισμός, λήψη αποφάσεων. Και θέλω να σκεφτείτε, αν έχετε διαβάσει τον νόμο που θεωρώ τον έχετε διαβάσει, τι από αυτά πράττει ή δύναται να πράξει ένας συμπαραστάτης. Να συντονίσει, να πάρει αποφάσεις, να διαχειριστεί. Τίποτα απολύτως από όλα αυτά. Μία είναι η μαγική λέξη και μία είναι η αρμοδιότητα του συμπαραστάτη. Ο συμπαραστάτης διαμεσολαβεί. Γεφυρώνει το χάσμα ανάμεσα στη διοίκηση και στον διοικούμενο. Αντιμετωπίζει φαινόμενα τυχόν κακοδιοίκησης. Ούτε ευθέως συγκρουσιακή σχέση είναι με τον δήμαρχο ή τους αντιδημάρχους. Προσπαθεί να διαμεσολαβήσει, το τονίζω, είναι ο ρόλος του καθαρά διαμεσολαβητικός. Άρα, θεωρώ δεν έχει κανένα νόημα να διατηνόμαστε ότι υπολείπεται μία υποψηφιότητα γιατί δεν έχει εμπειρία στη διοίκηση. Και ποιος μπορεί να πει, και ποιος έχει εμπειρία στη διοίκηση, ποια είναι αυτή η εμπειρία, τι είναι αυτό. Και δεν χρειάζεται, είναι άνευ ουσίας να λέμε ότι θέλουμε ένα συμπαραστάτη να ξέρει από διοίκηση. Είπα για γραμματική ερμηνεία του νόμου, θα επεκταθώ και λίγο περαιτέρω και ελπίζω να μην σας κουράζω. Και τελολογική ερμηνεία του νόμου. Ποιος ο σκοπός του νομοθέτη? Ήθελε ο σκοπός του νομοθέτη να εκλέξει εσάς κι άλλον ένα να διοικεί τους δημότες? Όχι. Ήθελε ένα πρόσωπο να τον ορίσετε εσείς με τη δύναμη που σας δίνουν οι δημότες, να υπερασπιστεί, να σταθεί δίπλα στο δημότη. Επομένως, όπως και να ερμηνεύσουμε αυτό το νόμο, σε καμία περίπτωση και από πουθενά δεν προκύπτει ότι ο συμπαραστάτης πρέπει να γνωρίζει από διοίκηση. Θεωρώ λοιπόν, και προς επίρρωση αυτού, θα σας παραπέμψω και στο site του Δήμου, το οποίο site αναφέρει ότι ο συμπαραστάτης δεν είναι μέρος της διοίκησης. Απαγκιστρώνει ο ίδιος ο Δήμος το ρόλο του συμπαραστάτη από την άσκηση διοίκησης. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτό το επιχείρημα αλυσιτελώς προβάλλεται και δεν θα πρέπει να ληφθεί υπόψη. Και πάμε στο δεύτερο επιχείρημα, ότι η υποψηφιότητα της Μιλιώτη είναι υποδέστερη και δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό δυστυχώς, διότι δεν είμαι φίλη, παύλα, πρώην ερετή, παύλα, πρώην συνεργάτης.
θα προσπαθήσω να επιδείξω τεράστιο βαθμό ενσυναίσθησης και να ενστερνιστώ λίγο, θα ενστερνιζώ μάλλον έστω και λίγο αυτή την τοποθέτηση, για την επιλογή της συγκεκριμένης θέσης πάντα μιλάω, εφόσον πρόκειται για οποιαδήποτε άλλη θέση. Όταν επικαλούμε πάλι το site του Δήμου, λέει θέλει ένα πρόσωπο δίπλα στο δημότη. Πώς θα του βάλω το φίλο πρώην συνεργάτη, παύλα πρώην ερετό. Θα έχουμε χάσει, κύριοι, τον αγώνα από τα αποδυτήρια. Δεν θα μας εμπιστευτεί κανείς. Ο συμπαραστάτης πρέπει να έχει την πόρτα ανοιχτή. Να μπορεί οποιοσδήποτε δημότης, είτε είναι στη συμπολίτευση, είτε στην αντιπολίτευση, είτε πουθενά, να μπορεί να του χτυπήσει την πόρτα. Όταν θα ξέρει ότι συμπαραστάτης είναι ο φίλος της Δημοτικής Αρχής, παύλα συνεργάτης, παύλα πρώην ερετός, πώς θα τον εμπιστευτεί. Δεν θα τον εμπιστευτεί. Και θα αναγκαστεί ο πολίτης να πληρώνει για μία θέση, για μια παροχή, η οποία δεν θα τον ωφελήσει και δεν θα τη χρησιμοποιήσει και ποτέ. Για τους λόγους αυτούς, σας καλώ να ψηφίσετε με βάση τη συνείδηση και την κοινή λογική, κινούμενοι σε δύο άξονες. Το καλό εννοούμενο συμφέρον του πολίτη, του δημότη Σαλαμίνας, και την εικαζόμενη βούλησή του. Δηλαδή, αν βγούμε έξω στον δρόμο, τι θα ήθελε αυτός ο δημότης. Απρόσωπα τελείως. Έχουμε δύο υποψηφιότητες. Ποια θα ήθελε, ποιον θα ήθελε να τον εκπροσωπήσει, ποιος θα ήθελε να είναι αυτός που θα τον ακούσει, αυτός που θα προσπαθήσει να του λύσει το πρόβλημα. Εγώ οφείλω τέλος και να ολοκληρώσω, να ευχαριστήσω θερμά όλους όσους με στήριξαν κατά την προηγούμενη ψηφοφορία, ακόμα και αν δεν το πράξουν τώρα. Εγώ ήρθα ενώπιόν σας τάμπουλα ράζα, χωρίς να έχω εξασφαλίσει ούτε μία ψήφο. Ήρθα ενώπιόν σας τους μισούς από εδώ, γιατί δεν μ' αρέσουν τα πολιτικά καθόλου, είναι έξω από μένα, ειδικά για τη συγκεκριμένη θέση. Δεν τους γνωρίζω και σας μιλάω με απόλυτη ειλικρίνεια. Σας καλώ λοιπόν να πράξετε κατά συνείδηση, να αφουγκραστείτε αυτό που θέλει, που θα ήθελε ο δημότης. Σας έχει στηρίξει, σας έχει φέρει σε αυτά τα έδρανα, με τα ποσοστά που σας έχει φέρει πανάξια, και θα πρέπει να μπείτε λίγο στη θέση. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω έτσι λίγο για να ελαφρύνω και το κλίμα και όσους δεν με ψήφισαν. Ξέρω ότι είχαν πρόθεση, ξέρω την εκτίμηση που μου έχουν και την ανταποδίδω. Θα τους καλέσω όμως να πράξουν τα δέοντα και να πράξουν αυτό που πρέπει για το Δημότη. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε την κυρία Μελιώτη. Λοιπόν, πάμε στην εκλογική διαδικασία.